βόλτα με τη μαμά. Βόλτα η μαμά στη Νέα Υόρκη. Έχουμε μεγάλη βόλτα. Ωραίο πράγμα, Έχει και τούρτες, δικός μας είναι αυτός. Έχει και τούρτες. Oh, thank you, alright. Μας σφύραγε. Αυτή σφύραγε. Θα πάρουμε καλά. Εστιατόριο. Έχει να τα κατήσει το όρθιο, αυτά που είναι τα... Εδώ είμαστε, πήραμε και φοϊβολάν. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε για ψώνια τώρα. Ναι. Θα δίνει και τα δίδυμα. Έχετε σουβλάκια. Κάπου εδώ πρέπει να πάμε δεξιά. Αυτό είναι ρομάγια. Αυτός είναι ο πρώτος δεν παίζει, θέλει ακόμη κι άλλο, δεν λέει. Κάνει και γαμό, είναι πολύ ωραίο. Νάτο. Πάρε και αυτά κάτω εκεί τα... Όλα πάρτε τα όλα δικά μου. Πάρτε τα όλα. Όλα. Πάρτε τα όλα. Με τον πύργο πάει. Μα είναι πανέψηλο, εταιρεία μιλάμε. Μέσα εκεί. Εδώ θα βάλαμε ένα μέσα. Όλα μέσα, παιδάκι Άντε μου. να ξαναφτιάξει η Νέα Υόρκη. Το μπούστι των πιλάτων που μας έκανε, μας έχει στο σπίτι ο κερατάς. Αυτό λέμε. Και περάσαν 10 χρόνια. Πότε περάσανε ρε μεγάλε. Πότε περάσαν 10 χρόνια. Η μαμά τώρα θα βγάλει φωτογραφίες στο μεγάλο τον πύργο. Και να με πάρει όσο πάρει. Και εγώ θα είμαι εκεί. Και κάτσε μπροστά από αυτόν εδώ. Ναι.